Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλή χρονιά. Πολλές ευχές από εμάς και μια βεβαιότητα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι οι πολίτες της Ευρώπης αρχίζουν να βλέπουν φως στο τούνελ. Μάλιστα τους αφιερώνει και τη φετινή χρονιά, εις ανάμνηση των 20 ετών από την συνθήκη του Μάστριχτ, όπου και εισήχθη η έννοια της ευρωπαϊκής ηθαγένειας, αλλά και ένα χρόνο πριν από τις εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτό το έτος που αφιερώνεται στον Ευρωπαίο πολίτη, αλλά και στο θεσμό της Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας Πολιτών, μια και είναι κομμάτι αυτής της υπόθεσης. Έχουμε τρεις εξαιρετικούς καλεσμένους, οπότε δεν θα κάνω μεγαλύτερο πρόλογο. Μαζί μας η κυρία Μαριέτα Γιαννάκου, επικεφαλής των Ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Καλή χρονιά. Και πνευματική μητέρα της πρωτοβουλίας, θα μας τα πείτε σε λίγο, από τα παλιά, από τη συνέλευση για τη Συνθήκη για την Ευρώπη, ο κύριος Γιάννης Χιάτρας, πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Φορολογουμένων, και η κυρία Όλγα Κίκου, διευθύντρια Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βρετανικής αλλά και διεθνούς τελικά οργάνωσης Compassion in World Farming, όπου προσπαθείτε να περάσουν λίγο καλύτερα, γιατί το τέλος, όπως έχω πει πολλές φορές, είναι προδιαγεγραμμένο, λίγο καλύτερα τη ζωή τους σε αυτά τα άμυρα ζώα που εκτρέφονται για το δικό μας καλό. Λοιπόν, κυρία Γιαννάκου, 20 χρόνια μετά το Μάστριχτ, τη συνθήκη του Μάστριχτ, μια συνθήκη που έχει μάλλον στιγματιστεί στη συνείδηση πολλών Ευρωπαίων, όμως εκεί εισάγεται για πρώτη φορά η έννοια της ευρωπαϊκής ηθαγένειας. Να πούμε τι είναι αυτή η ευρωπαϊκή ηθαγένεια. Είναι ταυτότητα του να είσαι Ευρωπαίος πολίτης. Μια συμπληρωματική λοιπόν ταυτότητα στην εθνική, που δεν αντικαθιστά την εθνική. Αυτή είναι η μεγάλη ανησυχία πολλών. Κυρία Δικιάκου, αν δεν υπήρχε το Μάστριχτ, το οποίο ήταν η συνέχεια της ενιαίας πράξης, δηλαδή η ελεύθερη διακίνηση αγαθών, υπηρεσιών, προσώπων και κεφαλαίων, σήμερα η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να πάρει τα δάνεια που πήρε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ήταν μόνη της. Γιατί το μέχρι τότε σύστημα δεν προέβλεπε τέτοιου είδους αλληλεγγύη, δεν υπήρχε το κοινό νόμισμα, ώστε αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα να διακυβεύσουν το μέλλον όλης της Ευρώπης, και επομένως η Ελλάδα δεν θα είχε την αντίστοιχη βοήθεια. Επομένως αυτοί που στιγμάτισαν το Μάστριχτ κάνανε λάθος. Το Μάστριχτ ήταν μια πρόβλεψη στην ουσία των πρώτων ιδρυτών της Ένωσης, οι οποίοι ήθελαν τα ανοιχτά σύνορα. Και εξάλλου αυτό έχει και αντίκρισμα στην περίφημη mobility, στην κινητικότητα. Λέμε πολλές φορές ότι φεύγουν οι νέοι από την Ελλάδα, πηγαίνουν στην Ευρώπη κλπ. Αλλά ξεχνάμε ότι αν το καθεστώς ήταν το προηγούμενο, θα ήθελαν ειδική άδεια για να μπορέσουν να δουλέψουν στην Ευρώπη. Δεν θα μπορούσαν να κινούνται ελεύθερα, να αναγνωρίζονται τα πτυχία τους, τα χαρτιά τους κτλ. Και είναι και αυτό κομμάτι της ευρωπαϊκής ηθαγένειας. Βεβαίως. Ξέρετε, δεν είναι αυτονόητο. Εσείς τα ξέρετε, ήσασταν μέλος μιας συνέλευσης που διαβουλεύθηκε επί όλων αυτών των θεμάτων και φιλοσόφησε, θα έλεγα, πολλές φορές πάνω σε αυτά. Όμως ο πολλής κόσμος δεν τα ξέρει, και ήταν ένας από τους λόγους που η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επέλεξε το έτος αυτό να το αφιερώσει σε αυτή την υπόθεση. Ουσιαστικά όχι τόσο στον Ευρωπαίο πολίτη, αλλά στην προσπάθεια να ενημερώσει τον Ευρωπαίο πολίτη για τα δικαιώματά του ως Ευρωπαίος πολίτης. Ίσως δεν πρέπει να συγχέονται τα δικαιώματα που έχει ως πολίτης της χώρας του και ως Ευρωπαίος πολίτης, ως πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι συνδυασμός ακριβώς. Λοιπόν, η κινητικότητα, αυτή η ελευθερία στην κίνηση, στην εργασία, στο ταξίδι, στις σπουδές στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης απορρέουν από την υπόθεση της ευρωπαϊκής ηθαγένειας. Όμως, δεν ξέρω, κατά ηρωνικό τρόπο, όποιο έτος και αν έχουμε εξετάσει τα τελευταία χρόνια, έρχεται να κατατροποθεί από τις εξελίξεις, θα έλεγα. Δηλαδή, στη στιγμή που κορυφώνεται η απόγνωση του Ευρωπαίου πολίτη, του αφιερώνουν ένα έτος. Ναι, θα σας πω κάτι. Φαίνεται ηρωνικό λίγο. Το μεγάλο πρόβλημα πάντοτε, και ιδιαίτερα σε εμάς το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είναι πώς θα συμμετέχει όλο και περισσότερο ο Ευρωπαίος πολίτης, πώς θα ενημερωθεί για το ποιος κάνει τι και για ποιο λόγο. Αυτό ισχύει και για τα εθνικά κοινοβούλια. Όταν σήμερα το 85% της νομοθεσίας είναι συναπόφαση Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Συμβουλίου με πρόταση ή πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, πολλές φορές και στα εθνικά κοινοβούλια αισθάνονται άσχημα με τη σκέψη ότι κατά κάποιο τρόπο όλες οι αποφάσεις έρχονται από εκεί. Όμως η συνθήκη προβλέπει συνδυασμούς.
όπως η πρωτοβουλία πολιτών, για την οποία κινηθήκαμε ο Αλέν Λαμασούρ, πρώην Υπουργός Ευρωπαϊκών Υποθέσεων, και εγώ στην Ευρωπαϊκή Συνέλευση το 2002 και 2003. Και που ξανασυναντηθήκατε και οι δύο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είναι και εκείνος αυτή τη στιγμή ευρωβουλευτής. Είμαστε συνάδελφοι και είμαστε και στην Επιτροπή Συνταγματικών Υποθέσεων. Και στην Επιτροπή Προϋπολογισμού, το άλλο σημαντικό. Και πρόεδρος της Επιτροπής Προϋπολογισμού ταυτόχρονα, αλλά είναι και πιστό μέλος της Επιτροπής Συνταγματικών Υποθέσεων. Είπαμε λοιπόν ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, πρώτο, ένας αριθμός πολιτών να μπορεί να επηρεάσει το σύστημα ή και να διαμαρτυρηθεί για κάτι που γίνεται. Γιατί πολλές φορές και τα ευρωπαϊκά όργανα παίρνουν τις αποφάσεις τους, αλλά το τι αντίκρισμα έχει κάτι στους πολίτες, ξέρετε, δεν είναι πάντοτε βέβαιο ότι γίνεται αντιληπτό, και ταυτόχρονα βέβαια να δώσει και μια δυνατότητα στους πολίτες να αισθανθούν καλύτερα ότι έχουν κάποια δικαιώματα. Και στο ίδιο πλαίσιο κινείται και το δικαίωμα των εθνικών κοινοβουλίων, όπου 5 κοινοβούλια μπορούν να αμφισβητήσουν κατά κάποιο τρόπο διάφορες αποφάσεις και αυτές να αναπεμφθούν. Έτσι λοιπόν κάναμε την πρόταση, που μην νομίζετε ότι ήταν εύκολο να περάσει από τα κράτη-μέλη. Κατορθώσαμε όμως τελικά να μπει στη συνθήκη της Λισαβόνας, να μπορούν 1 εκατομμύριο πολίτες από 7 χώρες να αναλάβουν μια πρωτοβουλία συλλογής ηλεκτρονικών υπογραφών, να απευθυνθούν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αυτή να απαντήσει καταρχήν αν γίνεται αποδεκτό το αίτημα, δηλαδή αν είναι μέσα στα πλαίσια στις αρμοδιότητες των αρμοδιοτήτων, βεβαίως. Και αυτό θα μπορούσε να εγείρει πάρα πολλούς πολίτες να παρουσιάσουν προβλήματα, να αισθανθούν ότι πραγματικά συμμετέχουν και να γίνει και μια ομαλοποίηση αποφάσεων. Δηλαδή καμιά φορά να ληφθούν και αποφάσεις πιο στρωμένες, πιο σωστές κτλ. Αυτό δεν πρέπει να φοβίζει τους πολιτικούς. Βέβαια οι κυβερνήσεις δεν ήταν και πολύ ευτυχείς. Ταυτόχρονα ονομάσαμε το 13 Ευρωπαϊκό Έτος Πολιτών και έγιναν και αντίστοιχες εκθέσεις. Και η ελληνική πλευρά έχει συμμετοχή. Η κυρία Αντιγόνη Παπαδοπούλου, εντάξει, Κυπρία αλλά Ελληνίδα. Σαφώς. Έκανε την έκθεση για την... της ομάδας Σοσιαλιστών και Δημοκρατών. Απλώς μια γνωριμία έτσι μακρινή. Προσπαθήσαμε να τη βρούμε στο τηλέφωνο, αλλά ταξιδέψαμε. Βεβαίως, και συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά. Εγώ ήμουνα και σκιώδης συζητής από πλευράς Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Και ο κύριος Παπαστάμκος ως αντιπρόεδρος έχει και αυτός μέσα στις ευθύνες του αυτό το αντικείμενο. Επομένως εγώ χαίρομαι να βλέπω να αρχίζουν τέτοιες προσπάθειες από ανεξάρτητους πολίτες, επαναλαμβάνω. Ο λόγος που το κάναμε ήταν ακριβώς αυτός. Δεν είναι κομματικός, και ξέρετε γιατί σας το λέω. Γιατί με τα περίφημα ευρωομόλογα ο κύριος Παπανδρέου, όταν ήταν πρωθυπουργός, δήλωσε ότι αναλαμβάνει να φτιάξει πρωτοβουλία πολιτών για να γίνουν δεκτά τα ευρωομόλογα από το Συμβούλιο. Ναι, θέλετε να πείτε ότι είναι ανεξάρτητη πρωτοβουλία. Όταν είσαι μέλος του Συμβουλίου θα πας να το πεις στο Συμβούλιο. Εμείς αυτή την πρωτοβουλία την κάναμε όχι για να ανακατευτούν κόμματα και τέτοια και να χαλάσει η πρωτοβουλία. Την κάναμε για να μπορέσουν ανεξάρτητοι πολίτες και ομάδες πολιτών να συμμετάσχουν στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Θα έλεγα πρωτού προχωρήσουμε στην υπόθεση πρωτοβουλίας, για την οποία θα μας μιλήσουν και 2 Έλληνες οι οποίοι συμμετέχουν, ο κύριος Χιάτρας και η κυρία Κίκου, σε πρωτοβουλίες και τους οποίους τους είχαμε γνωρίσει τον Ιούνιο με αυτή την ιδιότητά τους. Θα έλεγα να αναφερθούμε, να πούμε έστω επιγραμματικά ποια είναι τα δικαιώματα του Ευρωπαίου πολίτη που απορρέουν από την ευρωπαϊκή ηθαγένεια. Και είναι του εκλέγην και του εκλέγεστε, έτσι. Βεβαίως, καταρχήν τοπικές εκλογές, ευρωεκλογές. Μπορούν να ψηφίσουν οπουδήποτε και αν βρίσκονται στην Ευρώπη. Επίσης μπορούν να δηλώσουν και να ψηφίσουν για τη χώρα κατοικίας τους. Δηλαδή ένας Έλληνας ο οποίος ζει στο Βέλγιο μπορεί να δηλώσει στην ελληνική πρεσβεία και να ψηφίσει για τους Έλληνες ευρωβουλευτές, αλλά μπορεί να δηλώσει και να ψηφίσει για τους Βέλγους ευρωβουλευτές. Γίνεται αυτό? Εάν το θέλει, βεβαίως. Όχι, θέλω να πω, έχετε ακούσει αν συμβαίνει? Βεβαίως, υπάρχουν διαδικασίες, βεβαίως και συμβαίνει. Και επομένως αισθάνεται ως πολίτης αυτής της Ευρώπης. Και να σας πω και κάτι, και οι πρόγονοί μας, οι αρχαίοι μας πρόγονοι, αυτή την έννοια του κοσμοπολιτισμού και στην επιστήμη, γιατί η αρχαία Ελλάδα ήταν η επιστήμη καταρχήν, και στον πολιτισμό την είχαν αυτή τη διάσταση. Παντού τη βλέπετε τη διάσταση. Ο πρώτος που έρχεται στο νου είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Αμέσως. Παντού. Και επομένως δεν είναι κάτι που ξενίζει, γιατί ακούω ορισμένους που παριστάνουν τους υπερπατριώτες κτλ.
και δεν αντιλαμβάνονται ότι η Ελλάδα δεν είναι τίποτα μόνη της, χωρίς να είναι σε συμμαχίες και οργανισμούς, αλλά και η Γερμανία δεν είναι τίποτα μόνη της σήμερα, όπως είναι το παγκόσμιο σύστημα. Ειδικά σε αυτές τις μέρες οικονομικής κρίσης το έχει καταλάβει και η ίδια. Να αναφέρουμε και τα άλλα δικαιώματα. Λοιπόν, το δικαίωμα στην προξενική προστασία από τους ίδιους όρους με τους με όλους τους πολίτες, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δείχνει και την έκταση της προστασίας που παρέχει η ίδια η χώρα. Δηλαδή έρχεται η ίδια η χώρα και λέει, και κάτι αντίστοιχο είναι και στη Συμφωνία Σέγγεν, ότι εγώ λόγω του ότι βρίσκομαι στο ίδιο κλαμπ, ας το πω έτσι, με τους άλλους, επεκτείνω στην ουσία την προστασία μου και σε σένα, μέσω των άλλων εταίρων μας. Και επομένως αυτό είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Μετά είναι το δικαίωμα υποβολής αναφοράς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Υπάρχει περίφημη Επιτροπή Αναφορών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και έρχονται πάρα πολλές αναφορές. Με αντιπρόεδρο μια Ελληνίδα Ευρωβουλευτή, την κυρία Παλιαδέλη. Βεβαίως, η κυρία Παλιαδέλη είναι και πολύ ενεργό μέλος, και ο κύριος Τσουκαλάς από εμάς επίσης ενεργό μέλος. Και ο κύριος Αλαβράκος, για να πούμε όλους που συμμετέχουν, για να μην αφήσουμε κανέναν έξω. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η Επιτροπή Αναφορών. Πρώτον, διότι δίνει την ευκαιρία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να δουν και προβλήματα που δεν τα έχουν δει. Γιατί μην νομίζετε, εμείς είμαστε εκλεγμένοι σε όλη τη χώρα, δηλαδή εγώ είμαι βουλευτής Ελλάδος. Νομίζετε ότι έχω την ευκαιρία το Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή που είμαι εδώ να ενημερωθείτε για όλα όσα πηγαίνω στην περιφέρεια, πηγαίνω παντού, αλλά είναι πολύ σημαντικό οι πολίτες να έρχονται οι ίδιοι εκεί και να γίνεται αντιληπτό και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το τι σημαίνει αυτό, και να αναθερμαίνεται συνεχώς η σχέση πολίτη και ευθείας αντιπροσώπευσης. Σωστά. Είναι κάτι σαν ξαδερφάκι της πρωτοβουλίας, πολύ μικρό ξαδερφάκι, ίσως και πιο ικανό, γιατί είναι πιο άμεση ίσως κυρία Δικιάκου, είναι μέσα στην ίδια αντίληψη. Είναι στην ίδια αντίληψη. Κινείται στην ίδια αντίληψη. Η αγωνία μας είναι η συμμετοχή των πολιτών, όπως σας είπα, η γνώση των πολιτών, ποιος κάνει τι και για ποιο λόγο, και ιδιαίτερα και των νέων ανθρώπων. Και θα σας πω γιατί. Εμείς από τους γονείς μας, γιατί είμαστε όλοι εδώ μεταπολεμικοί, ήταν όμως σχετικά πρόσφατος ο πόλεμος και νομίζω ότι όλοι είχαμε ακούσει, είχαμε διδαχθεί, είχαμε συζητήσει και την αξία της Ευρώπης ως αξία και αρχή την είχαμε πολύ πιο εμπεδωμένη. Τα νέα παιδιά σε μια εποχή που μετά από 60 χρόνια ευημερίας, ανάτασης, ειρήνης κτλ. Βλέπουν να υπάρχει και ανεργία, να υπάρχουν και προβλήματα, γιατί ένα σύστημα δεν πηγαίνει συνέχεια προς τα πάνω. Και μόλις ανακοινώθηκαν σήμερα οι αριθμοί για την νεανική. Βεβαίως. Δεν πηγαίνει ανεργία συνέχεια προς τα πάνω. Μπορεί και να κανθεί και να ξαναρχίσει κτλ. Οι νέοι άνθρωποι πολλές φορές θεωρούν ότι είναι αυτόματος πιλότος η Ευρώπη. Δηλαδή ότι είναι αυτονόητο να εξασφαλίσει την ειρήνη, αυτονόητο την εργασία, αυτονόητο τον πλούτο κλπ. Δεν υπολογίζουν, παραδείγματος χάριν, ποιες αλλαγές πρέπει να γίνουν για να αντιμετωπίσουμε σήμερα και άλλους παράγοντες, άλλους αντιπάλους. Κίνα, Ινδία, Βραζιλία κλπ. Αναδυόμενες οικονομίες. Άλλες χώρες, αναδυόμενες οικονομίες. Και πολλές φορές κατηγορούν την Ευρώπη και την έννοια του θεσμού, θεωρώντας ότι δεν κάνει σωστά τη δουλειά της. Τα πράγματα όμως δεν είναι έτσι. Πρέπει και οι νέοι να αντιληφθούν ότι η Ευρώπη αυτή είναι η μοναδική περίπτωση στην ιστορία της ανθρωπότητας όπου με δημοκρατικό τρόπο πολιτικές ηγεσίες και λαοί απεφάσισαν να βάλουν σε κοινή διαχείριση πρώτον τα όπλα του τότε συμβατικού πολέμου, τις πρώτες ύλες των όπλων άνθρακας και χάλιβας, μετά την κοινή αγροτική πολιτική για να κρατήσουν τον κόσμο στον τόπο του και κοντά στη γη και να διατραφεί η Ευρώπη, και μετά όλες τις άλλες κοινές πολιτικές, ακόμα και την εξωτερική πολιτική τώρα. Όλα αυτά δεν είναι στον αυτόματο πιλότο ούτε εύκολα. Πρέπει λοιπόν και οι νέοι να αναβαπτίζονται σε αυτή τη λογική και να αντιλαμβάνονται ότι τα πράγματα δεν είναι απλά και αυτονόητα. Και έχει και αυτό σημασία. Και αυτή η σκέψη είναι κυρίως σε εμάς που είμαστε οπαδοί της ολοκλήρωσης της Ευρώπης, και εγώ είμαι και το δηλώνω, για το πώς θα διαχυθεί αυτή η αντίληψη, πώς θα προσλάβουμε τις αντιδράσεις και θα διορθώσουμε τα λάθη, γιατί πολλές φορές οι ηγεσίες
κάνουν λάθη, είναι μακριά, είναι 500 τόσα εκατομμύρια Ευρώπη. Τα πράγματα δεν είναι καθόλου Και ξέρετε εύκολα. ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κατηγορηθεί πάνω από μία φορά για το γεγονός ότι όλα έγιναν άνωθεν. Ότι σπάνια έως ποτέ ακούστηκε η φωνή. Ίσως λοιπόν είναι η κατάλληλη στιγμή μέσα στους δύσκολους καιρούς. Η Ευρώπη είναι δημοκρατική, κυρία Δικιάκου. Είναι. Θα σας πω από κάτι. τις πρώτες ευρωεκλογές και μετά ενδεχομένως. Ναι. Οι κυβερνήσεις εκλέγονται. Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εκλεγμένο υπάρχει απευθείας. Εθνικά κοινοβούλια υπάρχουν. Βεβαίως, όταν έχεις ένα τεστ τόσο τεράστιο μόρφωμα, πρέπει να βρεις τρόπους καλύτερης συνεργασίας και καλύτερης σύνθεσης και καλύτερης γνώσης των πολιτών. Αλλά δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι η Ευρώπη είναι ένα μη δημοκρατικό σύστημα. Αυτό όμως είναι το αίσθημα του κόσμου και πρέπει να το ακούμε, έστω και αν είναι λίγο υπερβολικό. Νομίζω λοιπόν ότι είναι κατάλληλη Θέλουμε στιγμή. Να το ακούμε. Είναι πλέον κατάλληλη στιγμή, εφόσον και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παροτρύνει τους πάντες να προσέλθουν και στις εκδηλώσεις που θα γίνουν στις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης για να ακούσει τις απορίες τους, τις ερωτήσεις τους, και τη στο γνώμη τους. Κοινοβούλιο δεχόμαστε εκατομμύρια επισκεπτών, κυρία Δικιάκου. Καταρχήν, ο κάθε βουλευτής φέρνει 110 άτομα το χρόνο. Εξόδηση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, πολύ σημαντικό. Βεβαίως, εξόδηση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ημών ενός ποσοστού, αλλά δεν έχει σημασία. Επίσης, πολλές χώρες οι οποίες είναι πολύ κοντά, έρχονται πάρα πολλοί επισκέπτες, έρχονται με το λεωφορείο, με το τρένο, από τη Γερμανία, από άλλες χώρες. Οι επιστήμονες επίσης, διότι η γνώση δεν έχει σύνορα και συνεχώς κινούνται, δηλαδή έρχονται πάρα πολλοί Έλληνες, ιδίης εξώδης, και έρχονται σε επαφή μαζί μας και εμείς αμέσως τους καλούμε, τους ενημερώνουμε, φωνάζουμε διάφορες προσωπικότητες να τους ενημερώσουν, τους βλέπουμε, συζητάμε. Υπάρχει μεγάλη διακίνηση για να αντιληφθεί όλος ο κόσμος ότι οι ευρωπαϊκοί θεσμοί είναι δικοί του. Δεν ανήκουν σε κάποιον άλλον, ανήκουν στους λαούς. Γι' αυτό έγινε η Ευρώπη. Γιατί όμως η υπάρχει Ευρώπη αυτή η έγινε προς δυσκολία? χάριν των λαών, κυρία Δικιάκου. Ναι. Όχι προς χάριν των ηγεσιών, να το ξέρετε. Προς χάριν των λαών έγινε. Γιατί όμως αυτό δεν έχει περάσει ακόμη στον κόσμο? Έτσι πρέπει να μείνει και να το αντιληφθούμε όλοι. Ωραία, να προχωρήσουμε με το πρώτο τελευταίο μάλλον, που είναι το δικαίωμα υποβολής καταγγελίας στον Ευρωπαίο Διαμεσολαβητή, που είναι Έλληνας, για πολλωστή θητεία ο κύριος Διαμαντούρος. Βεβαίως, ο κύριος Διαμαντούρος επίσης. Και θα σας πω κάτι, σε αυτά τα όργανα και σε αυτές τις θέσεις δεν επιτρέπεται, δεν εκπροσωπείς τη χώρα σου, όπως και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εκπροσωπείς όλους τους Ευρωπαίους πολίτες. Αλλά είναι γενικότερα σημαντικό σε διεθνείς οργανισμούς να βρίσκονται πολλοί Έλληνες και εκεί υπολοιπόμεθα. Όχι στους ευρωπαϊκούς, εκτός ευρωπαϊκών θεσμών. Στα Ηνωμένα Έθνη και σε άλλους οργανισμούς βλέπουμε την Ιρλανδία και την Πορτογαλία να έχουν ανεβεί σε ποσοστά ανθρώπων που είναι στους θεσμούς αυτούς πολύ ψηλά και εμείς να είμαστε πολύ χαμηλά. Αυτό δεν το λέω για να τα ακούσουμε εμείς, το λέω για να τα ακούσουν αυτοί που θα ακούσουν την εκπομπή σας και να καταλάβουν ότι έχουμε άξιους ανθρώπους που πολλές φορές τους συνταξιοδοτούμε σε νεότατη ηλικία και τους αφήνουμε στην άκρη και κάνουμε μεγάλο λάθος. Το τελευταίο δικαίωμα που βγάζει από την Ευρωπαϊκή Ιθαγένεια είναι αυτή η συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών. Πολύ σημαντική, θα την αναλύσουμε στη συνέχεια. Όμως είναι επίσης σημαντικό να πούμε ότι σε μια έρευνα που έκανε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προετοιμάζοντας το έτος και τις εκδηλώσεις που θα διοργάνωνε μεταξύ 9 Μαΐου και 9 Σεπτεμβρίου του προηγούμενου έτους, από αυτούς τουλάχιστον που απάντησαν, βγήκε το συμπέρασμα ότι το 48% των Ευρωπαίων πολιτών δεν γνωρίζει αυτά τα δικαιώματα που ανέφερα. Γι' αυτό θεώρησα και πολύ σημαντικό να τα αναφέρω. Σημειώστε και τα δικαιώματα προέρχονται από τη Χάρτα Θεμελιωδών Ελευθεριών, από την οποία εξαίρεσε τον εαυτό της η Βρετανία. Ναι, γενικά έχει μια αιμονή με τις εξαιρέσεις. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Η χάρτα αυτή προσαρτήθηκε στη συνθήκη της Λισαβόνας και τώρα γίνεται κάτι άλλο πολύ καλό. Η Ευρώπη προσχωρεί στο Δικαστήριο του Στρασβούργου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Εγώ υπήρξα εισηγήτρια για το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα για αυτό το θέμα. Άρα μπαίνουμε και ως Ευρώπη στη δικαιοδοσία του Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Στρασβούργου και ζητάμε να ορίζουμε και δικαστή ως Ευρώπη και κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, και έτσι θα μπορεί ο πολίτης να προσφύγει στο δικαστήριο εναντίον των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή δίνει ένα ακόμα δικαίωμα η Ένωση γιατί είχε στους πολίτες. Το τρόπο να το, ναι. Επομένως ο συνδυασμός της Χάρτας Θεμελιωδών Ελευθεριών και
του Συμφώνου των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης συνδυάζονται μαζί, αλληλοσυμπληρώνονται, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και τέλος, κυρία Δικιάκου, η διανομική προσωπικότητα της Ένωσης, η οποία επιτρέπει να εγκρίνονται συμφωνίες από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πια κτλ., το ότι έχει μία μοναδική προσωπικότητα, αυτό αντανακλά και στους πολίτες. Διότι έχοντας μια νομική προσωπικότητα αντανακλά με τη βίζα, δηλαδή κάποιος δίνει βίζα σε όλους τους Ευρωπαίους και όχι μόνο σε ορισμένες χώρες, κάνει συμφωνίες όχι μόνο με ορισμένους, αλλά κάνει συμφωνίες υπέρ όλων. Είναι μια σειρά δικαιωμάτων, είναι δηλαδή ένα τεράστιος όγκος δυνατοτήτων που υπάρχει και που κορυφώνεται με την πρωτοβουλία πολιτών, που θα σας τα πούν καλύτερα οι παρακαθημένοι μου, διότι είναι ενδιαφερόμενοι, που εγώ σας λέω αισθάνομαι πολύ περήφανη γιατί είμαι από αυτούς που την πρότεινα. Λοιπόν, προτού συζητήσουμε με τους δύο προσκεκλημένους μας, με τους οποίους, να θυμίσω για όσους άνοιξαν τώρα τηλεόραση, ότι είχαμε συζητήσει τον Ιούνιο αναλυτικά, αλλά θα μας ξαναθυμίσουν τι ακριβώς αφορούσαν οι πρωτοβουλίες στις οποίες συμμετείχαν. Θα ήθελα να δούμε ένα βίντεο παραγωγής του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, της διαδικτυακής του τηλεόρασης, της Europarl TV, της περίφημης, που κάνει πολύ καλή δουλειά, οφείλω να πω. Και εκεί ένας Έλληνας είναι επικεφαλής, τώρα το σκέφτομαι, βεβαίως, ο Γιώργος ο Κασιμάτης. Ο κύριος Κασιμάτης, βέβαια. Παλιός επικεφαλής του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Αλλά και στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, στο Web TV, είναι ένας Έλληνας, ο κύριος Ζωγράφος. Πολύ ωραία. Πάμε καλά λοιπόν. Και όχι μόνο έξω, εγώ θα έλεγα, αλλά πάμε εξαιρετικά. Λοιπόν, κυρία Γρηγοριάδου, να δούμε το βίντεο όπου αναλύεται η υπόθεση της πρωτοβουλίας, αλλά και οι δυσκολίες που προέκυψαν. The Citizens' Initiative has hit a snag. It was created so the public could propose new laws, and since the 1st of April 2012, campaigners have been able to register petitions, seek Commission approval, and start collecting signatures, theoretically. But those launching ECIs, like these young people who want greater student mobility, have been finding it can't be done for free. The problem is, if we promise more democracy, then we have to provide the instruments for citizens to use it. If we don't do that, then it, in the end, will lead to a great deception. It was already difficult. Organisers need at least 7 supporters in 7 countries to propose new legislation in an area of EU competence that would not require a treaty change. The Commission decides if it's eligible before anyone starts collecting signatures. They need 1 million within 12 months from several member states according to a complex formula. But to meet the Commission's requirements, campaigners are finding they have to rent a server of their own. The European Citizens' Initiative was to be for free. And here we encounter young people who are organized, who are ready, but they have to collect over €7,000, which is completely against what the European Parliament intended to do. Most MEPs think this is a problem the Commission should have foreseen. The department responsible is understaffed, they say, and there's no immediate solution in sight. But after intervention by Gerald Hefner, the Commission has agreed to stop the clock. They promised me that the time count will only start when the problems are solved. So right now, the time doesn't count. When the problems are solved, then the 12th month will start. The summer recess gives those trying to fix the problem breathing space, but when they return, MEPs will be demanding to know just when the much-trumpeted Citizens' Initiative will really be operational. Meanwhile, none of the half-dozen or so ECIs registered so far is able to collect signatures. Θα έλεγα ότι έχω απογοητευτεί σε μια πρώτη ακρόαση και ανάγνωση και τέλος πάντων ενημέρωση του τι απέγινε με την πρωτοβουλία. Θέλω να πιστεύω ότι είναι παιδικές ασθένειες μιας πολύ ωραίας υπόθεσης. Επίσης το βίντεο ήταν λίγο πριν το καλοκαίρι μαγνητοσκοπημένο και μονταρισμένο. Γι' αυτό μας λέει ότι θα περιμένουμε τις αλλαγές που θα επιφέρουν τα όργανα, η Επιτροπή και το Ευρωκοινοβούλιο φυσικά στην υπόθεση αυτή. Η πρώτη συνεδρίαση του Ευρωκοινοβουλίου είναι την επόμενη εβδομάδα, έτσι δεν είναι, κυρία Γιαννάκου? Στο Στρασβούργο. Στο Στρασβούργο, η μεγάλη ολομέλεια όπως λέμε. Θα ήθελα, σας καθυστερώ λίγο ακόμη, γιατί είναι σημαντικό να μας θυμίσει τις απαρχές αυτού του θεσμού και να δούμε πόσο αθώα και φιλόδοξα γεννήθηκε και με ενθουσιασμό, και να μας πείτε την πραγματικότητα ποια είναι. Το ερώτημα ήταν, καταρχήν,
στην Ευρωπαϊκή Συνέλευση, πρέπει να σας πω, εμείς πήραμε όλα τα κείμενα των να μας θυμίσετε τη χρονιά για όσους... 2002-2003. Και αυτό έχει την επέτειό του. Η συνέλευση αυτή ήταν το πρώτο πολιτικό όργανο που πρότεινε αλλαγή της συνθήκης. Μέχρι τότε οι αλλαγές των συνθήκων γίνονταν από διακυβερνητικά όργανα. Δηλαδή στην ουσία από τους πρέσβεις. Από τους πρέσβεις, σε επίπεδο πρέσβεων. Από τους διπλωμάτες. Εκεί λοιπόν έγινε μια συνέλευση η οποία απετελείται από 55 μέλη από τα Εθνικά Κοινοβούλια. Εγώ και ο κύριος Αυγερινός ήμασταν εκπρόσωποι του Εθνικού Κοινοβουλίου. Από 15 ευρωβουλευτές, ήταν 15 οι χώρες τότε, και από 15 εκπροσώπους των κρατών μελών, συν ως observers, ως παρατηρητές των 10 χωρών που επρόκειτο να μπουν, συν 2 της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας, των 12 χωρών που επρόκειτο να μπουν μετά. Εκεί με πρόεδρο τον Ζισκάρ ντ'Εστέν πήραμε όλα τα κείμενα της συνθήκης από την πρώτη στιγμή, από το 1953, από την ΕΚΑΧ, τα οποία γίνονταν μικρότερα κείμενα με talking points από μια καταπληκτική γραμματεία, μας τα έστελναν, εμείς δηλώναμε ότι θέλουμε να μιλήσουμε για το εξεταζόμενο θέμα, το οποίο ήταν συγκεκριμένο, και έτσι καταγράφονταν όλες οι απόψεις, πηγαίναμε στις Βρυξέλλες, είχαμε και γραφεία, δουλεύαμε εκεί, ξέραμε τι ώρα θα μιλήσουμε, πώς θα μιλήσουμε κλπ. Και φτάσαμε στο τέλος με διάφορες αντιδράσεις. Παραδείγματος χάρη, θα σας πω ένα παράδειγμα. Οι Βρετανοί είπαν ότι δεν αρχίσουμε να αποτυπώνουμε τίποτα σε χαρτί αν πρώτα δεν ξαναποτυπώσουμε το πρωτόκολλο για τις Βρετανικές βάσεις στην Κύπρο. Κάτι που δεν επρόκειτο να θυγεί σε καμία περίπτωση. Δηλαδή θα μπορούσε να έρθει με τη σειρά του. Εάν δεν ξεκαθαρίζαμε αυτό το θέμα, δεν συνέχιζαν να συμμετέχουν. Για να καταλάβετε ότι ο καθένας έχει και τα δικά του. Εμείς είχαμε όμως την εξής τύχη. Στο πρώτο εξάμηνο του 2003 ήταν η ελληνική προεδρία. Και έτσι η συνέλευση είχε χωριστεί στα 3. Προείδρευε, για τη μία είχε την ευθύνη των εθνικών βουλευτών ο Ζισκάρ ντ'Εστέν, για την άλλη ο Ζαν Λουικ Ντεάν, πρώην πρωθυπουργός του Βελγίου, και για την τρίτη ο Κλαούντιο Αμάτο, πρώην πρωθυπουργός της Ιταλίας. Εγώ λοιπόν είχα την τύχη να προεδρεύσω των εθνικών βουλευτών και από το συντονισμό που έκαναν στους εθνικούς βουλευτές να προέλθει το τελικό κείμενο του Συντάγματος της Ευρώπης. Ούτε γι' αυτό ξέρει κανένας εδώ τίποτα, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Σημασία έχει ότι κάναμε καλή δουλειά. Και τι απεδείχθη? Ότι προήλθε το τελικό κείμενο στην ουσία από τους εθνικούς βουλευτές. Που όλοι φοβόντουσαν και περίμεναν ότι εκεί οι εθνικοί βουλευτές θα τραβούσαν το χαλί και θα κάνανε διάφορα. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε αυτή την συνταγματική συνθήκη, την οποία ονομάσαμε έτσι, και το οποίο είναι επίσης περίεργο, διότι συνήθως έχεις μια χώρα και φτιάχνεις ένα σύνταγμα της χώρας. Εμείς δεν είχαμε μια χώρα και πήγαμε να φτιάξουμε συνταγματική συνθήκη για να δημιουργήσουμε προοπτική για την Ένωση, την πραγματική Ένωση της Ευρώπης. Αυτό ήταν από τις καλύτερες δουλειές και περιόδους που έχω περάσει στην πολιτική μου ζωή, κυρία Δικιάκου, και θεωρώ ότι ήταν και το πιο έξυπνο που μπορούσε να κάνει η Ευρώπη, να βάλει ένα πολιτικό όργανο να κάνει αυτές τις αλλαγές, ώστε και κινήθηκε το πράγμα στην Ευρώπη. Ο κόσμος έμαθε για τη συνθήκη της Λισαβόνας, έμαθε πολύ περισσότερα πράγματα από όσα ήξερε μέχρι τότε για το τι γίνεται πραγματικά. Η συνθήκη της Λισαβόνας ήταν η μετεξέλιξη της συνταγματικής. Βεβαίως. Διότι εμείς περάσαμε 2 φορές τη συνθήκη. Αφού την περάσαμε την πρώτη, όταν τον μπλοκάρισε η Ιρλανδία, ξαναπεράσαμε την δεύτερη. Αλλά δεν την έθιξαν. Μέσα στη συνθήκη της Λισαβόνας δεν έθιξαν ούτε την πρωτοβουλία των πολιτών, ούτε άλλα πράγματα που είχαμε θέσει. Εκεί λοιπόν, μέσα στη ζήμωση, στη συνεχή που γινόταν, καθημερινή μας αγωνία ήταν πώς αυτά θα μεταφερθούν στους πολίτες και πώς θα υπάρξει συμμετοχή των πολιτών στο μεσοδιάστημα των εκλογών. Διότι μεταξύ μας δεν ζούμε σε άμεση δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι έμεση. Όμως είναι τόσα πολλά τα μέσα, τα ηλεκτρονικά μέσα, η κοινωνία της πληροφορίας, ώστε μπορεί στο ενδιάμεσο μεταξύ 2 εκλογών τον πολίτη να τον μεταβάλει σε συμμετέχοντα και όχι απλώς να έρχεται κάθε 4 χρόνια, αν έρθει.
αν έρθει, κυρία Δικιάκου, ειδικά στις ευρωεκλογές, κάθε 4 ή 5 χρόνια βεβαίως να ψηφίσει, να κινηθεί το ενδιαφέρον. Αυτό είναι που έχει σημασία. Άρα πρέπει να νιώσει συμμέτοχος. Σε αυτή την ωραία υπόθεση λοιπόν της πρωτοβουλίας, που πώς θέλετε να μας θυμίσετε λιγάκι την πρωτοβουλία, ειδικά πώς γεννήθηκε? Ναι, βεβαίως. Από 7 χώρες, 1 εκατομμύριο πολίτες με ηλεκτρονικές υπογραφές μπορούν να απευθυνθούν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρέπει να σχηματίσουν μια επιτροπή από 7 άτομα που θα είναι ένα υπεύθυνο για κάθε χώρα, ώστε να γνωρίζει η Επιτροπή περί ποιον πρόκειται. Το θέμα να είναι διατυπωμένο έτσι που να γίνει αποδεκτό από την Επιτροπή και να είναι μέσα στις αρμοδιότητές της, και από εκεί και πέρα αρχίζει η συνήθις διαδικασία επεξεργασίας, συνεννόηση με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το Συμβούλιο, εφόσον κριθεί ότι αυτές οι αλλαγές μπορούν να γίνουν. Ή να τροποποιηθεί κάτι που υπάρχει, ή να αναλυθεί μια νέα πρωτοβουλία για να ρυθμιστεί ένα ζήτημα που δεν έχει ρυθμιστεί. Από τα πιο απλά μέχρι τα πιο σημαντικά, όπου έχει αρμοδιότητα η Ένωση. Δεν σας λέω για εξωτερική πολιτική, γιατί εκεί είναι μεγαλύτερες οι αρμοδιότητες του Συμβουλίου, η εξωτερική πολιτική, άμυνα και ασφάλεια. Αλλά για τα υπόλοιπα θέματα, και κυρίως για αυτά που είναι υπεύθυνη η Ευρώπη, δηλαδή που είναι το εμπόριο, που είναι αλληλεία, ο ανταγωνισμός, η ελεύθερη διακίνηση κτλ. Αυτά που θίξατε πριν, που έχουν σχέση με την ταυτότητα και την ηθαγένεια του Ευρωπαίου πολίτη, όλα τα αντικείμενα εμπίπτουν μέσα στην αρμοδιότητα. Η συμβολή δική σας στην πρωτοβουλία, ποια ήταν εκείνες τις μέρες? Στη μεν συνέλευση, εγώ και ο Αλέν Λαμασούρ διατυπώσαμε την πρόταση αυτή τροπολογίας και τη δώσαμε σε πολύ κόσμο και τη συνυπέγραψε, και έτσι τη βάλαμε μέσα στο τελικό κείμενο που βγήκε, όπως σας είπα, από τους εθνικούς βουλευτές περισσότερο, και δεν εφήγει εν συνεχεία, διότι το να φυγεί θα ήταν μεγάλο σκάνδαλο αν θέλετε, και μετά ήρθε η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ο κύριος Λαμασούρ έκανε την έκθεση από πλευράς Επιτροπής Συνταγματικών Υποθέσεων. Εγώ παρακολούθησα στενά την υπόθεση αυτή και έκανε έκθεση το Κοινοβούλιο, η οποία ψηφίστηκε πραγματικά σχεδόν ομοφωνός. Και μετά από πολλά χρόνια, πέρυσι τον Απρίλιο, 1η Απριλίου, σαν ψέμα φάνηκε ότι πλέον μπορεί να τεθεί σε ισχύ αυτή η υπόθεση της πρωτοβουλίας, και οι δύο καλεσμένοι μας έπεσαν στα κρύα νερά ενός θεσμού που δοκιμαζόταν μόλις εκείνες τις μέρες. Νομίζω από τις πρώτες ημέρες, έτσι, υποβλήθηκαν οι δικές σας πρωτοβουλίες. Δεν ήταν, μάλλον για να ακριβολογήσω, οι πρωτοβουλίες στις οποίες συμμετείχατε. Θέλετε να μας θυμίσετε, κύριε Σιάτρα? Εγώ συμμετείχα, εμείς πρακτικά, σαν Σύλλογος Έλληνες Φορολογούμενοι, αλλά στην ουσία και τυπικά εγώ, γιατί όπως είπε και η κυρία Γιαννάκου, ότι άτομα τελικά εκπροσωπούνται στην Επιτροπή αυτή των 7. Συμμετείχαμε σε μια πρωτοβουλία που έφερε στην επιφάνεια ο Άγγλος συνάδελφός μου, του εκεί συλλόγου φορολογουμένων, η οποία αποσκοπούσε στη συλλογή υπογραφών με στόχο τη μείωση των λειτουργικών δαπανών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του Ευρωκοινοβουλίου. Ήταν ένας πρωτοποριακός, μια ριζοσπαστική πρόταση που, αν θέλετε, εκείνη την περίοδο και ακόμα είχε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Ελλάδα, καθώς βρισκόμασταν ήδη σαν λαός σε μια φάση μείωσης των δικών μας δαπανών. Και υπήρξε μια πρόκληση. Ξεκινήσαμε, μαζευτήκαμε στις Βρυξέλλες ένα διήμερο του Μαρτίου για τις τελικές λεπτομέρειες και περιμέναμε την κατάθεση από τη Βρετανική πλευρά, η οποία θα αναλάμβανε όλη την πρωτοβουλία και τα κόστη, δηλαδή. Και τα κόστη, γιατί θα δούμε στη συνέχεια γιατί τα κόστη παίζουν ρόλο ακριβώς. Δεν είναι μόνο 7.000, βεβαίως. Αυτό είναι το μήνυμα. Λοιπόν, ότι θα προχωρούσαν στις λεπτομέρειες. Και ξαφνικά, μετά και την εκπομπή που κάναμε τον Ιούνιο, νομίζω, εδώ πέρα, είδα ότι καθυστερούσαμε, επικοινωνώ μαζί τους να δω γιατί καθυστερούμε, και μου αναφέρουν ότι, ξέρετε, λέει, η Βρετανική κυβέρνηση έχει δεσμευτεί αλλιώς μέσα στο Βρετανικό Κοινοβούλιο,
και θα αλλάξουμε πλέον, δηλαδή η εντολή που έδωσε το Βρετανικό Κοινοβούλιο στην Βρετανική κυβέρνηση ήταν να προσπαθήσει για μεγαλύτερη περικοπή του κοινοτικού προϋπολογισμού, όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ολόκληρου του προϋπολογισμού κατά 3%. Όπως νομίζω το παρουσίασε και το Δεκέμβρη ο κύριος Κάμερον στο Συμβούλιο Κορυφής. Λοιπόν, αυτό λίγο μας εξέπληξε, γιατί εμείς νομίζαμε ότι πρόκειται για μια καθαρή πρωτοβουλία πολιτών, όπως ονομάζεται, οι οποίοι εκπροσωπούνται από τον αντίστοιχο σύλλογο φορολογουμένων της Μεγάλης Βρετανίας. Και δεν είχαμε, ανεξαρτήτως του τι θα γινόταν στη συνέχεια, εμείς δηλώσαμε μετά από ενημέρωση του Διοικητικού Συμβουλίου του δικού μας συλλόγου ότι θα αποχωρήσουμε. Στη συνέχεια, μέσα στο καλοκαίρι, γιατί δεν θέλαμε να συμμετάσχουμε σε κάτι το οποίο τόσο άμεσα συνδέεται με μια κυβερνητική πρωτοβουλία της Μεγάλης Βρετανίας, η οποία είναι γνωστή άλλωστε. Σαν να προσπάθησαν να σας εξαπατήσουν, ίσως. Μα η περικοπή του προϋπολογισμού είχε αντανάκλαση στην Ελλάδα πρώτα απ' όλα. Ακριβώς. Του προϋπολογισμού αναφέρεται της Ένωσης. Εμείς αναφερόμασταν στις δαπάνες, στις σπατάλες της Επιτροπής. Λοιπόν, πού κάνει σπατάλες? Πολλές φορές γίνονται. Πολλές φορές. Σας έχω ένα απόσπασμα από το Ευρωκοινοβούλιο που θα λεχθεί και από εδώ πλευρά, θα ακουστεί και η άλλη. Κάναμε μια προσπάθεια να συνοηθούμε με τους άλλους συναδέλφους, τους άλλους 6, και θα βρίσκαμε και άλλους, για να δούμε αν οι υπόλοιποι μπορούμε να το κάνουμε. Και εκεί πέρα είδαμε το εμπόδιο του κόστους. Το κόστος, το οποίο, όπως αναφέρθηκε, συμπεριλαμβάνει και την κατασκευή του λογισμικού για την κάθε χώρα. Ένα λογισμικό το παρέχει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Γιατί πρέπει να υπάρξει λογισμικό για την ηλεκτρονική ψηφοφορία? Γιατί αυτό θα πρέπει να μπει σε κάποια site, θα πρέπει να φιλοξενηθεί. Ναι, της ηλεκτρονικής ψηφοφορίας. Θα πρέπει να φιλοξενηθεί. Ναι, γιατί αυτό δεν αναφέρθηκε ότι είναι ηλεκτρονική ψηφοφορία. Και πρέπει να είναι αξιόπιστη αυτή η ψηφοφορία, άρα είναι πολύ ακριβή αυτή η υπόθεση. Θα πρέπει να διαφημιστεί αυτή η πρωτοβουλία. Και να διαφημιστεί πολλά. Πρέπει να γίνουν εκδηλώσεις. Και υπολογίσαμε, και αυτό δεν το είχαμε καθόλου σκεφτεί, ότι θα υπήρχε ένα κόστος για 7 χώρες, εκ των οποίων 2 μεγάλες, δηλαδή και η Γαλλία και η Γερμανία, και οι υπόλοιπες μεσαίες χώρες. Θα υπήρχε ένα κόστος από 200 έως 450.000 ευρώ το συνολικό budget. Εγώ θα το έβαζα κάπου στη μέση. Και ξέρετε, όταν τελικά άρα υπάρχει ένα πρώτο εμπόδιο σε αυτή την πρωτοβουλία πολιτών, το κόστος. Θα μου πείτε, οι σύλλογοι, οι φορείς, αυτοί που θα το αναλάβουν, θα πρέπει να έχουν τους τρόπους να το αντιμετωπίσουν. Και κάναμε ένα πειραματικά απευθυνθήκαμε σε 2-3 πιθανούς χορηγούς για το δικό μας τμήμα του κόστους, που το υπολογίζαμε ανάμεσα στις 20 με 30.000 ευρώ, το ελληνικό τμήμα, και είδαμε ότι φορείς όπως τράπεζες, όπως μεγάλες εταιρείες δεν θα ήταν διατεθειμένες να χρηματοδοτήσουν μια πρωτοβουλία που στρέφεται κατά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Λοιπόν, άρα τα θέματα δεν είναι τόσο απλά. Εντούτοις, ιδίως αυτά. Βγήκαν 2 πολύ μεγάλα ωφέλη και νομίζω, καθώς και η κυρία Γιαννάκου είναι εδώ, μπορεί να πάρει τη σκητάλη μετά. Βγήκε το όφελος ότι συζητήσαμε και αποφασίσαμε να προωθήσουμε την ημέρα φορολογουμένων στην Ευρώπη, να θεσπιστεί από το Ευρωκοινοβούλιο μία μέρα για τους φορολογούμενους που πληρώνουν όλα αυτά. Όπου τι θα γιορτάζουμε εκείνη τη μέρα? Θα γιορτάζουμε, θα είναι μια μέρα τιμής. Και επίσης να προωθήσουμε οι σύλλογοι φορολογουμένων τη χάρτα των δικαιωμάτων των φορολογουμένων, να την υιοθετήσει καταρχάς το Ευρωκοινοβούλιο και μετά και οι κυβερνήσεις των χωρών, και θα αποτελέσει μια πραγματικά ριζοσπαστική εξέλιξη στις σχέσεις πολιτών με τις κυβερνήσεις τους. Δηλαδή ότι οι πολίτες στηρίζουν Σωστά. με τις δραστηριότητές τους και λοιπά. Θα ήθελα και με τους έμεσους και άμεσους φόρους. Ακριβώς. Θα ήθελα, πρωτού μας απαντήσει η κυρία Γιαννάκου στο γάντιτς που ρίξατε, να δούμε απόσπασμα μιας συνεδρίασης πολύ ενδιαφέρουσας, πολύ δυναμικής θα έλεγα, αλλά συνήθως για την κυρία Γιαννάκου τα έχει ξαναδεί αυτά, είναι βέβαιο, του Νοεμβρίου, Ολομέλεια Νοεμβρίου, όπου οι Βρετανοί πάλι υψώνουν τον τόνο της φωνής, συγκεκριμένες βέβαια πολιτικές παρατάξεις. Η ομάδα Ελευθερία Δημοκρατία, όπου συμπρόεδρος είναι ο κύριος Νάιτζελ Φάραζ, πασίγνωστος. Και στο YouTube εδώ, κάθεστε δίπλα του. Κάθομαι δίπλα τους, γιατί κάθομαι στην άκρη του και διευκολύνομαι μπαίνοντας από άλλη είσοδο και είναι κοντά μου. Και ο άλλος συνήθις ύποπτος σε αυτές τις συζητήσεις είναι ο κύριος Κάλαναν, Μάρτιν Κάλαναν,
της άλλης ομάδας, ουσιαστικά βρετανικής, που είναι οι συντηρητικοί και μεταρρυθμιστές. Ένα ενδιαφέρον όνομα ούτως ή άλλως. Ας δούμε λοιπόν τις αψημαχίες, θα το πω έτσι κομψά, που υπήρξαν σε εκείνη τη συνεδρίαση σχετικά με τα χρήματα που δαπανώνται τόσο από τα θεσμικά όργανα όσο και συνολικά για την κατάρτιση του προϋπολογισμού. Δείτε τα διάφορα θεσμικά όργανα, τις διάφορες υπηρεσίες. Πώς έχει επηρεάσει όλη αυτή η δαπάνη την Ευρώπη. Δείτε το κτίριο της ΕΚΤ στην Φραγκφούρτη, 700 εκατομμύρια. Συνέβαλε μήπως στην ανάπτυξη? Εδώ, 200 εκατομμύρια κόστος στο κτίριό μας τον χρόνο. Συμβάλλει και αυτό στην ανάπτυξη στα κράτη-μέλη? Όχι βεβαίως. Κανείς δεν τα πιστεύει αυτά σοβαρά. Κύριε Μπαρόσο, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει έλλειψη χρημάτων. Απλώς δαπανά άκρητα τα χρήματα που έχει. Ζητάτε λοιπόν περισσότερα κονδύλια. Οι συνεισφορείς, καθαροί συνεισφορείς, πρέπει να δανειστούν αυτά τα χρήματα. Πρέπει να περικόψουν εθνικές δαπάνες για να στείλουν περισσότερα χρήματα στις Βρυξέλλες. Και αυτό είναι μη βιώσιμο, δεν βοηθάει κανέναν και σίγουρα πολλά κράτη-μέλη δεν θα το υποστηρίξουν. Δεν το λένε αυτό μόνο οι συντηρητικοί, κύριε Σβόμποντα. Ακόμη και κάποιοι σοσιαλιστές υποστηρίζουν το ίδιο. Οι φορολογούμενοι στη Βρετανία λένε φτάνει πια. Φτάνει πια. Δεν θέλουμε να πληρώνουμε ουγγρικές επιχειρήσεις που βοηθάνε να ανέβει το επίπεδο ευημερίας των σκύλων. Δεν έχουμε πια καμία υπομονή. 400 εκατομμύρια που θα δοθούν σε διάφορες ομάδες χορευτικές και που δίνουν παραστάσεις με τον περίφημο χορό των βρωμερών ποδιών, που περιλαμβάνει, και με συγχωρείτε δεν τα επινώ όλα αυτά, που περιλαμβάνει ρεψίματα. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε να υπάρχουν όλοι αυτοί οι στόλοι ακριβών αυτοκινήτων και όλες αυτές οι πτήσεις. Μια πολύ απλή ερώτηση. Αν δεν πιστεύετε ότι αυτό το σώμα είναι χρήσιμο, γιατί τότε επιλέξατε να είσαστε μέλος αυτής της Ευρωβουλής και γιατί έρχεστε κάθε φορά στο Στρασβούργο σε αυτές τις ολομέλειες και συμμετέχετε στις συζητήσεις? Είναι η παράδοση των βουλευτών να πηγαίνουν στις βουλές, να χρησιμοποιούν ως μέσο τη θέση τους για να επιτύχουν τους σκοπούς τους. Και οι Ιρλανδοί εθνικιστές και το Sinn Féin και το Εθνικό Κόμμα της Σκωτίας συμμετέχει στο Εθνικό Κοινοβούλιο και θέλαμε να δούμε τι συμβαίνει στην Ευρώπη και πώς αστοιχίζουν όλα αυτά. Χρησιμοποιήσαμε αυτή τη θέση μας εδώ για να πληροφορήσουμε τους Βρετανούς πολίτες τι συμβαίνει. Όμως διπλάσιος αριθμός των Βρετανών θέλουν σήμερα να αποχωρήσουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλή δουλειά κάναμε λοιπόν. Αυτό που βλέπουμε σήμερα το πρωί από την Κομισιόν και το Κοινοβούλιο είναι υποστήριξη υψηλών μισθών, συντάξεων, ακριβών αυτοκινήτων και ένα στυλ ζωής που κανείς δεν έχει στον πραγματικό ανταγωνιστικό κόσμο. Τα κράτη πείθουν τον εαυτό τους ότι κάνουν μια καλή δουλειά παρόλο που το κοινό τους αμφισβητεί. Κάθε μέρα χρήματα του φορολογούμενου ρίχνονται σε κοινοτικά προγράμματα και θεωρείται αυτό ότι είναι επιτυχία. Ο κύριος Φαράζ όλο το πρωί μίλαγε για μισθούς και για μεγάλη σπατάλη χρημάτων. Συνάδελφοι, ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη σπατάλη χρήματος στην Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα? Το μισθό που πληρώνουμε όλοι στον κύριο Φάραντζ. Αυτό είναι μεγάλη σπατάλη του χρήματος. Ας είμαστε τίμοι, κύριε Φάραντζ. Είσαστε μέλος της Επιτροπής Αλίας. Και ποτέ δεν έρχεστε. Ποτέ δεν πατάτε. Το 2011 ποτέ δεν πατήσατε το πόδι σας. Το 2012 ποτέ δεν πατήσατε το πόδι σας. Μπράβο, έβγε. Καταπληκτικό σας. Έρχεστε εδώ. Λέτε ότι είναι σκάνδαλο οι μισθοί που πληρώνονται. Εσείς όμως εισπράτετε ένα μισθό χωρίς να κάνετε τίποτα, καμία δουλειά στην Επιτροπή σας. Αυτή είναι η πραγματικότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα. Ναι. Γελάστε. Ελπίζω αυτό να το μεταδώσει και το BBC σήμερα το βράδυ. Και οι υπόλοιποι ιδιωτικοί σταθμοί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ότι κοροϊδεύετε
και λέτε σαχλαμάρες στους πολίτες σας. Έτσι αντιμετωπίζετε την Ευρώπη. Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Ο κύριος Λαμασούρ έχει δίκιο. Αυτή η ένωση, αν θέλει να γίνει πραγματική ομοσπονδιακή ένωση, χρειάζεται ίδιους πόρους. Χρειάζεται δικά της έσοδα. Αυτή είναι η μεγάλη μάχη που πρέπει να δοθεί τώρα. Και θα το κάνουμε μαζί. Και αν γίνεται, και αν χρειαστεί, χωρίς εσάς, κύριε Φάραντζ. Με 15.000 ευρωυπαλλήλους, δηλαδή το Συμβούλιο, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης, οι αποκεντρωμένες υπηρεσίες εκτός των 3 εδρών και λοιπές υπηρεσίες που έχουμε και εδώ και εκτός των Βρυξελών, είναι όλο αυτό το προσωπικό. Πώς μπορούμε να συγκρίνουμε με το προσωπικό των κρατικών υπηρεσιών στα κράτη-μέλη? Να σας πω, αντιστοιχεί το προσωπικό αυτό στη Δημοτική Αρχή του Birmingham, λοιπόν, πολύ. Πώς μπορούμε να συγκρίνουμε το προσωπικό της Ευρωπαϊκής Επιτροπής? Και χθες ακόμη συζήτησε το θέμα αυτό με τους Βρετανούς φίλους. Ένα Υπουργείο του Ηνωμένου Βασιλείου των Δημοσίων Έργων έχει τριπλάσιο προσωπικό από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, 19.000 υπαλλήλους. Και νομίζω ότι μπορούμε να διακρίνουμε τι ρόλο επιτελεί ο δημόσιος υπάλληλος στο ένα ή στο άλλο θεσμικό όργανο. Αλλά σας υπενθυμίζω, πρόκειται για ένα Υπουργείο σε μία μόνο χώρα, ενώ η Ευρωπαϊκή Επιτροπή καλείται να υπηρετήσει και τις 28 χώρες μέλη. Ας είμαστε λοιπόν ξεκάθαροι με τα νούμερα που χρησιμοποιούμε και τις αναλογίες. Για τις συντάξεις. Πρέπει να πούμε καταρχάς ότι έχουν τα υψηλότερα ποσοστά συμμετοχή στο σταξιδοτικό του σύστημα οι ευρωυπάλληλοι, οι υπάλληλοι των ευρωπαϊκών θεσμικών οργάνων, μέσω ενός συστήματος το οποίο αναπτύχθηκε και προτάθηκε, πρέπει να επισημάνω, από τα ίδια τα κράτη-μέλη. Καταβάλουν τις συντάξεις τους στον ευρωπαϊκό προϋπολογισμό με την υπόσχεση ότι όταν έρθει η ώρα της συνταξιοδότησης θα τους δοθεί και η σύνταξη. Εφόσον υπάρχει βέβαια συνταξιοδοτικό ταμείο, το οποίο όμως έχουν καταργήσει τα κράτη-μέλη. Άρα θα έχουμε ένα συνταξιοδοτικό ταμείο 35 εκατομμυρίων ευρώ για να καλύψουμε τις συντάξεις όλων των υπαλλήλων στο μέλλον. Το επιχείρημα ότι δεν αντιδράσαμε ικανοποιητικά στην λιτότητα. Θα ήθελα να υπενθυμίσω στους κυρίους και κυρίες βουλευτές ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή από το 2009 έχει μηδενική ανάπτυξη όσον αφορά τα θέματα του προσωπικού, τις δαπάνες για προσωπικό. Πώς αντιδρούμε στη λιτότητα? Συνεχίζουμε με μία πρόταση για επιπλέον 5% περικοπές και θα πρέπει το προσωπικό να απορροφήσει αυτές τις περικοπές με μεγαλύτερα ωράρια εργασίας, που είναι τα μακρύτερα, πρέπει να σας πω, στις ευρωπαϊκές χώρες, χωρίς υπερορίες ή επιπλέον αμοιβές. Ίσως μάλιστα έχουμε και τη μεγαλύτερη σταδιοδρομία, με 65 ως ελάχιστο έως και 67 χρόνια ηλικίας για τη συνταξιοδότηση, και μάλιστα προτείνεται ακόμη και η ηλικία των 70 για τη συνταξιοδότηση. Συμβαίνουν και εν Ευρωπαϊκό Κοινοβουλίο, θα έλεγα. Και αυτό είναι η απάντηση, νομίζω, σε όσους πιστεύουν ότι σε αυτό το κοινοβούλιο όλα είναι πολύ καθώς πρέπει, πολύ ήσυχοι όλοι, τηρούνται οι χρόνοι και είναι ένα σχεδόν νεκρό πράγμα. Είναι πολύ ζωντανό για όσους το παρακολουθούν και έχουν τη δυνατότητα πολλοί να το παρακολουθήσουν και μέσω ημών, αλλά και μέσω. Αλλά δεν φλιαρεί κανείς. Ναι. Και τηρείται όταν τελειώνει ο χρόνος του, ο λόγος κόβεται. Λοιπόν, ένα σωστό, και κόβεται πραγματικά. Δεν λέει σας παρακαλώ και λέει είναι μία πρόταση, κύριε Πρόεδρε, άλλα 5 λεπτά. Λοιπόν, γιατί κόβεται το μικρόφωνο. Άρα πραγματικά κόβεται. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο, κυρία Γιαννάκου, για να περάσουμε στην κυρία Κίκου. Ακούστε, έχει τεράστια σημασία να πούμε ότι για τον προϋπολογισμό της Ένωσης, ο οποίος μάλιστα τώρα είναι επταετής, δηλαδή θα είναι από το 14 μέχρι το 20, και εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρξουν ήδη οι πόροι και να αυξηθεί. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβουλίο έκανε μια επιτροπή ειδική, εγώ ήμουν μέλος αυτής της επιτροπής, η οποία έκανε τις προτάσεις για μια αύξηση 5%. Αυτό μόλις το άκουσε το Συμβούλιο, και ιδιαίτερα οι χώρες, οι net payers, όπως είπε ο κύριος Κάλαναν, δηλαδή οι καθαροί πληρωτές, δεν το ήθελαν. Από την άλλη πλευρά, εμείς, και το είπε ο κύριος Λαμασούρ ως πρόεδρος της Επιτροπής Προϋπολογισμών, θέλουμε να φτιάξουμε ένα σύστημα ιδίων πόρων. Η Ένωση άρχισε με σύστημα ιδίων πόρων, διότι τότε είχε τα ποσοστά από τη σιδηρουργία, το ΦΠΑ κτλ. Είχε διάφορους τομείς. Τώρα που δεν υπάρχουν αυτά, τα κράτη-μέλη πρώτον παίρνουν επιστροφές όταν καθυστερούν προγράμματα, όπως καθυστερούμε εμείς με το ΕΣΠΑ.
Και δεύτερον, δεν δίνουν όλες τις εισφορές σε εύθετο χρόνο. Λοιπόν, εκεί δημιουργούνται τεράστια προβλήματα. Όπως είδατε, την τελευταία στιγμή εγκρίναμε τον προϋπολογισμό του 2013 και το MFF το περίφημο, το Multi-Annual Financial Framework, πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, δεν έχει εγκριθεί ακόμα και πιθανόν να πάει επί Ιρλανδικής Προεδρίας το Φεβρουάριο, διότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν είναι δυνατόν να περικοπούν προγράμματα έρασμους. Είπατε Ευρωπαϊκή Ηθαγένεια. Δεν υπάρχει καλύτερο πρόγραμμα από αυτό. Αυτό πρέπει να επεκταθεί, να γίνει όχι μόνο 6 μήνες, αλλά και ένα χρόνο. Διασώθηκε το να πηγαίνουν οι φοιτητές κτλ. Πρόκειται να πληγεί αυτό. Προγράμματα για την εργασία των νέων, για την κατάρτιση και εκπαίδευση κλπ. Βέβαια, πολλές φορές γίνονται και λάθη, κυρία Δικιάκου. Δηλαδή, πολλές φορές η Επιτροπή με τους εξωτερικούς αξιολογητές που παίρνει για να είναι πολύ αντικειμενικοί κτλ. Ή ορισμένα προγράμματα που χρηματοδοτεί, δεν έχουμε χειροπιαστό αποτέλεσμα. Αλλά πάλι δεν μπορεί να μην υπάρχει το δικαίωμα αυτό της Επιτροπής για χρηματοδότηση πρωτοβουλειών για τα άτομα με αναπηρία, για τα ζώα, για ζητήματα και όχι αυτές τις ανοησίες που ελέγχθησαν. Εδώ η πραγματική ζωή είναι ότι έχουμε χιλιάδες αντικείμενα τα οποία απασχολούν τους ανθρώπους και άπαξ και ορισμένα πράγματα απασχολούν ένα σημαντικό αριθμό πολιτών, είναι θέματα. Φυσικά. Πώς να το κάνουμε? Για τους Βρετανούς δεν θα ζητήσω το σχόλιο σας. Νομίζω αναλύσαμε επαρκώς. Εγώ λυπάμαι. Ακούστε, λυπάμαι διότι πολλοί συνάδελφοι είναι και φιλοευρωπαίοι κλπ. Λυπάμαι για αυτήν την κατάσταση με το ένα πόδι μέσα και το άλλο πόδι έξω. Και λυπάμαι διότι το Συντηρητικό Κόμμα έφυγε από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, διότι δεν μπορούσε πλέον να συμβιώσει, είχε τα δικά του προβλήματα. Και να πω ότι δεν είναι δυνατόν να σκέφτονται ότι η Βρετανία μπορεί να φύγει από την Ένωση. Αυτά είναι πράγματα που σοκάρουν και δεν συμβάλλουν, και ξέρουμε καλά ότι και η Βρετανία θα υποστεί μεγάλη ζημία, γι' αυτό και οι επιχειρηματίες της διαμαρτύρονται για όλες αυτές τις καταστάσεις. Η Ευρώπη δεν μπορεί παρά μόνο μαζί, συνολικά, συνδεδεμένη, να αντιμετωπίσει τα νέα οικονομικά δεδομένα του κόσμου και τεχνολογικά δεδομένα και τις προκλήσεις. Κυρία Κίκου, δεν θα σας ρωτήσω αν υπάρχουν προγράμματα για την ευημερία των σκύλων στην Ουγγαρία, γιατί πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν. Άρα ο κύριος Φάραζ ως Βρετανός με εξέπληξε πολύ δυσάρεστα, τουλάχιστον με το σχόλιο του, και τέλος πάντων το αφήνω στην κρίση του κόσμου. Συγγνώμη, ξεχάσατε να πείτε ότι ο κύριος Φάραζ ζητάει να φύγει η Ελλάδα από το ευρώ. Ή προσπαθεί να πείσει τους Έλληνες και μέσω των διαφόρων βίντεο που ανεβαίνουν στο YouTube. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Ναι, αλλά το επενδύει με έναν μανδύα υποκριτικό. Άλλο. Ναι, μας δείχνει ότι αυτό μας συμφέρει. Ξέρετε, είναι πολύ σύνθετα τα οικονομικά θέματα για να τα αναλύσει ένας χρηματιστής όπως ο κύριος Φάραζ, ο οποίος σαφώς δεν είναι ο πιο αθώος σε αυτήν την υπόθεση. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε στα αγαπημένα μας ζώα, που έχουμε ένα περίεργο τρόπο να τα αγαπάμε μερικές φορές. Εσείς που ασχολείστε με τα εκτρεφόμενα ζώα το έχετε πιστοποιήσει. Μιλήστε μας για την πρωτοβουλία που είχε αναλυφθεί σχετικά με τις γαλακτοφόρες αγελάδες, αυτά τα βασανισμένα πλάσματα στις μονάδες εντατικής εκτροφής, βεβαίως. Αυτά υποφέρουν. Πριν το κάνω αυτό, να πάω στη συνθήκη της Λισαβόνας το 2009, όπου η συνθήκη αυτή αναγνώρισε τα ζώα ως συναισθανόμενα όντα. Αυτό και λόγω της επιστήμης, αλλά και του γεγονότος ότι έχουμε προχωρήσει στον πολιτισμό μας και βλέπουμε όχι μόνο εμάς τους ίδιους ως συναισθανόμενα όντα, αλλά βλέπουμε και άλλα όντα του πλανήτη. Στην συγκεκριμένη περίπτωση... Όχι όλοι, δυστυχώς, ακόμη. Και καμία νομοθεσία δεν θα μας βοηθήσει αν δεν έχουμε τα αισθήματα να το δούμε. Ναι, αλλά χρειάζεται και η να νομοθεσία. μας υποχρεώσει. Φυσικά, είμαι πολύ υπέρ της νομοθεσίας, δεν είναι θέμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ξεκινήσαμε μια πρωτοβουλία 7 χώρες, μέσα στις οποίες ήταν και η Ελλάδα. Η οργάνωση την οποία εκπροσωπώ, η Compassion World Farming, η οποία είναι η μεγαλύτερη οργάνωση στον κόσμο που ασχολείται αποκλειστικά με τα παραγωγικά, τα λεγόμενα κτηνοτροφικά ζώα, ξεκίνησε αυτή την πρωτοβουλία να ευαισθητοποιήσει το κοινό σχετικά με την εντατικοποίηση της εκτροφής των ζώων και ειδικά τώρα σε αυτή την περίπτωση των αγελάδων, γιατί έχουμε άλλα ζώα τα οποία πάλι
εκτρέφονται, αλλά όντως ζουν σε συνθήκες μαζικής εντατικοποίησης, όπως είναι οι κότες, τα κοτόπουλα, οι χείροι και άλλα ζώα. Τώρα βλέπουμε ότι αυτό το φαινόμενο πηγαίνει και στις αγελάδες και βλέπουμε πλέον ότι το γάλα το οποίο πίνει ο κόσμος προέρχεται σε μεγάλο ποσοστό, έτσι, στην Ευρώπη, από αγελάδες, από ζώα τα οποία δεν έχουν βγει ποτέ σε λιβάδι. Δεν έχουν δει ποτέ, δεν έχουν μυρίσει ποτέ καθαρό αέρα, δεν έχουν δει ποτέ το φως του ήλιου. Και όπως λέγαμε και παλιότερα, ακόμη και να μην σε ενδιαφέρει καθόλου η αγελάδα, σε ενδιαφέρει το γάλα που πίνεις. Και τα περισσότερα από αυτά τα ζώα είναι πάρα πολύ άρρωστα. Η άρρωστη ατμόσφαιρα στην οποία ζουν στο προϊόν. Έχουν τρομερά προβλήματα και αυτό που κάναμε είναι καταρχήν ευαισθητοποιούμε τον κόσμο και δεύτερον προχωρήσαμε στην χρήση αυτού του θεσμού, του καινούριου θεσμού, για να συμμετέχουν πολίτες από όλη την Ευρώπη στο θέμα της ευζοίας των συγκεκριμένων ζώων και να ζητήσουμε να περάσει μία οδηγία, δηλαδή η Επιτροπή να προτείνει οδηγία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία να ασχολείται ειδικά με αυτό το θέμα και το θέμα της ευζοίας. Όπως υπάρχουν οδηγίες για τις κότες, υπάρχουν οδηγίες για τους χείρους κλπ. Βρήκαμε όμως προβλήματα και προβλήματα από την αρχή. Το κύριο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίσαμε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού ήταν το θέμα της καταγραφής, του συστήματος καταγραφής των δεδομένων, το οποίο δεν λειτουργούσε. Το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση... Συγγνώμη, μας εξηγείτε τι καταγραφή ποιον όλα τα στοιχεία όλων εμάς, οι οποίοι πρόκειται μάλλον έχουμε ήδη ξεκινήσει να υπογράφουμε αυτές τις αιτήσεις, αυτά πάνε σε μία βάση δεδομένων. Των πολιτών που υπογράφουν δηλαδή. Ακριβώς. Η λειτουργία όμως αυτή δεν είχε ξεκινήσει. Και η Επιτροπή δεν μπορούσε, το σύστημα δεν μπορούσε να το διορθώσει. Ναι, δεν λειτουργούσε. Οι οργανώσεις οι οποίες συμμετείχαν έπρεπε οι ίδιες να συμβάλλουν. Δηλαδή, βασικά ξεκίνησε μία πρωτοβουλία η οποία βασικά δεν μπορούσε να προχωρήσει. Ναι. Εμείς αναγκαστήκαμε να αποσύρουμε την πρωτοβουλία, τουλάχιστον προσωρινά για αυτό το χρόνο, και πήγαμε σε μία άλλη φάση όπου θα μαζέψουμε, θα συγκεντρώσουμε υπογραφές, οι οποίες όμως δεν εντάσσονται στη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Οπότε θα είναι, ας το πούμε έτσι, μια φάση να δούμε πώς προχωράει. Διερευνητική. Ακριβώς. Και μετά θα δούμε και τι θα γίνει με τις υπόλοιπες πρωτοβουλίες, οι οποίες έχουν ήδη εγγραφεί, όπως είχαμε και εμείς εγγραφεί. Ναι, κάποιες αλλά είναι καλύτερη δεν έχουν προχωρήσει. Ναι, η πρωτοβουλία σχετικά με το νερό έχει ξεκινήσει τη συλλογή υπογραφών. Για το πόσιμο νερό είναι αυτή, έτσι. Ναι. Το δικαίωμα στο να έχεις πόσιμο νερό. Ακριβώς. Για όλους τους πολίτες. Η συγκεκριμένη πρωτοβουλία έχει ξεκινήσει. Άλλες δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα, αν και έχουν εγγραφεί. Αυτό που είπε ο κύριος Χέφνερ, ότι ο χρόνος μετράει μετά τη διόρθωση των προβλημάτων. Ο κύριος Χέφνερ, με τον οποίο συνεργαζόμαστε, καταφέραμε βασικά, και ο ίδιος δηλαδή συμμετείχε πάρα πολύ σε αυτό, να πείσει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να σταματήσει τουλάχιστον το ρολόι να χτυπάει όσο αφορά τις πρωτοβουλίες και να ξεκινήσει αργότερα, έτσι ώστε να δοθεί περισσότερος χρόνος, αφού η ίδια η Επιτροπή δεν είχε έτοιμο το σύστημα. Είναι όμως δύο θέματα τα οποία συμβαίνουν και στην Ευρώπη λοιπόν τέτοια πράγματα. Ναι. Νομίζαμε ότι είναι μόνο ελληνικά. Ναι, όχι, είναι παντού. Δύο θέματα όμως είναι κάτι, δηλαδή το αξιοσημείωτο το οποίο νομίζω πρέπει να αναφερθεί. Ένα είναι το γεγονός ότι η Επιτροπή εγκρίνει την εγγραφή ή όχι κάποιων πρωτοβουλειών. Κάποιες πρωτοβουλίες δεν έχουν πάρει αυτή την έγκριση, δηλαδή να ξεκινήσουν. Ναι. Μία από αυτές ήταν, παραδείγματος χάρη, η πρωτοβουλία για την πυρηνική ενέργεια και την σταδιακή κατάργηση της πυρηνικής ενέργειας. Η πρωτοβουλία αυτή δεν εγκρίθηκε ποτέ. Έτσι, κάτι το οποίο πάρα πολλοί Ευρωπαίοι πολίτες ζητούν. Και η Ελλάδα είναι χώρα η οποία βέβαια είναι ενάντια της πυρηνικής ενέργειας. Συνήθως όμως αυτό δεν φταίει η Επιτροπή. Φταίνει οι φορείς που το οργανώνουν, ότι δεν έχουν το όχι, η Επιτροπή έκρινε ότι η συγκεκριμένη πρωτοβουλία δεν απέρριψε την έγκριση. Απέρριψε την έγκριση. Δηλαδή η συγκεκριμένη πρωτοβουλία βασικά ήταν ενάντια σε υπάρχουσα νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα υπήρχε νομικό κόλλημα που λέμε. Ένα δεύτερο θέμα που θέλω να αναφέρω εδώ είναι το γεγονός ότι μια άλλη
προσπάθεια συλλογής υπογραφών, η οποία ίσως ήταν μία από τις μεγαλύτερες που έχουν γίνει σε όλη την Ευρώπη, η συλλογή υπογραφών για την μεταφορά των ζωντανών ζώων προς φαγή, η οποία έθετε ένα όριο 8 ώρων, τουλάχιστον μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λόγω του ότι τα ζώα υποφέρουν πάρα πολύ. Είναι ζωντανοί οργανισμοί, νομίζω είναι αυτονόητο. Μεταφέρονται σε άσχημες συνθήκες κλπ. Και ήθελε να βάλει ένα όριο 8 ώρων, ως ανώτατο όριο. Αυτή η προσπάθεια μάλλον, η οποία ξεκίνησε πριν να ξεκινήσει ο θεσμός της πρωτοβουλίας, δεν είχε καλό αποτέλεσμα, αν και συγκεντρώθηκαν πάνω από 1.100.000 υπογραφές, τις οποίες παραδώσαμε τον Ιούνιο στον τότε επίτροπο, γιατί τώρα έχει παραιτηθεί τον κύριο Ντάλι. Όμως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αρνήθηκε να προχωρήσει στο να προτείνει τέλος πάντων κάποια συγκεκριμένη νομοθεσία. Αυτό ίσως δίνει μία εικόνα του ότι η Επιτροπή, παρά το γεγονός ότι μπορεί να γίνει, οι πρωτοβουλίες αυτές μπορεί να συγκεντρώσουν πάνω από 1 εκατομμύριο υπογραφές, δεν γίνονται δεκτές. Μπορεί να μην γίνουν δεκτές, και η Επιτροπή όσο έχει τώρα, και σε αυτό είναι που μιλάμε τον Ευρωβουλευτή, τον κύριο Χέφνερ, να δούμε τι μπορεί να γίνει, η Επιτροπή δεν χρειάζεται να επιχειρηματολογήσει ως προς την απάντηση που θα δώσει, αν θα είναι θετική ή αρνητική. Δηλαδή μπορεί οι φορείς, ας πούμε, να συγκεντρώσουν, γιατί εδώ μιλάμε πλέον για την κοινωνία των πολιτών, έτσι. Μιλάμε για μη κυβερνητικές οργανώσεις και άλλες συλλογικότητες, οι οποίες προσπαθούν τώρα να συγκεντρώσουν υπογραφές. Στο τέλος μπορεί να συγκεντρωθούν όλες αυτές οι υπογραφές, αλλά η Επιτροπή δεν χρειάζεται να δικαιολογήσει για ποιο λόγο αρνείται. Οπότε αυτό είναι ένα άλλο σημαντικό στοιχείο, το οποίο πιστεύουμε και θέλουμε να αλλάξει. Ελπίζω να μην χάνει την αξιοπιστία της αυτή η υπέροχη υπόθεση της Πρωτοβουλίας Πολιτών με τέτοιες αρνήσεις, γιατί ξέρετε ο νους πάει στο δυσάρεστο αμέσως. Είμαστε ακόμα στην αρχή, σε πάρα πολύ αρχικό στάδιο, και τα τεχνικά προβλήματα θα λυθούν. Η ιδέα και η πρωτοβουλία. Το τεχνικό κομμάτι νομίζω είναι το πιο εύκολο να λυθεί. Η ιδέα και η πρωτοβουλία είναι υπέροχη. Δεν μπορεί να σταματήσει ούτε λόγω τεχνικών προβλημάτων, ούτε λόγω κάποιων δυστροπιών που ενδεχόμενα να υπάρχουν στην Επιτροπή από διάφορα. Πάει ο νους σε συμφέροντα, ξέρετε, για να το πω καθαρά. Το θέμα ήταν να ξεκινήσει, και ορθά ελήφθη η πρωτοβουλία για να ξεκινήσει. Τώρα νομίζω δεν σταματά τίποτα. Και θα δούμε ότι του χρόνου ή σε 1-2 χρόνια θα υπάρχουν πολλές πρωτοβουλίες που θα τρέχουν παράλληλα και θα ζωντανέψει. Και αυτό θα είναι ίσως ακόμα ένας λόγος για την αύξηση και τη συμμετοχή των πολιτών και στις ψηφοφορίες για το Ευρωκοινοβούλιο και σε όλα αυτά τα οποία βλέπουμε σήμερα με λύπη μας ότι οι πολίτες απέχουν. Με πολύ μεγαλύτερη λύπη το βλέπετε εσείς οι Ευρωβουλευτές. Ελπίζω το έτος πολιτών να δώσει την αφορμή για γνωριμία και με αυτόν τον υπέροχο θεσμό και με όλα τα άλλα δικαιώματα που αναφέραμε πολύ νωρίτερα στην εκπομπή. Ποιο είναι το περιεχόμενο της πρωτοβουλίας, της διερευνητικής πρωτοβουλίας σας? Η πρωτοβουλία μας είχε σχέση με την ευζοία των γαλακτοφόρων αγελάδων. Όχι, μου είπατε ότι κάνετε μια διερευνητική πρωτοβουλία τώρα. Είναι πάλι ακριβώς το ίδιο θέμα, αλλά δεν εντάσσεται στη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Είναι εκτός. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο υπάρχουν πάρα πολλά αιτήματα, τα οποία είναι ευρέως στο διαδίκτυο πλέον γνωστά και στα οποία μπορεί κάποιος να υπογράψει. Κάνουμε κάτι παρόμοιο. Και πιστεύουμε ότι μόλις έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα από την Επιτροπή και να δούμε αν θα έχει θετική έκβαση το όλο εγχείρημα, θα επαναφέρουμε την πρωτοβουλία, και αυτό είναι ένα δικαίωμα το οποίο πολύ σωστά υπάρχει μέσα σε αυτό το θεσμό, ότι μπορείς να αποσύρεις την πρωτοβουλία και μετά να την επαναφέρεις. Ωραία, ελπίζουμε η δεύτερη φορά συνολικά να είναι πιο σωστή, πιο επιτυχημένη η προσπάθεια. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Είναι αρχή τώρα, κυρία Δικιάκου. Ναι, κάθε αρχή και δύσκολη. Κάθε αρχή και δύσκολη. Γι' αυτό ευχόμαστε να διευκολυνθεί το πράγμα. Πρώτον, ότι ο κόσμος την έχει μάθει ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ελπίζω να το ξέρει. Και ότι έχει το κουράγιο να παίρνει τέτοιες πρωτοβουλίες. Είναι δύο άξιοι συνέλληνες εδώ δίπλα μας. Ευχόμαστε να γίνουν πολύ περισσότεροι. Ναι, απλώς επειδή είναι και η κυρία Δικιάκου εδώ, ομοιοκατάληκτες είμαστε. Να υπενθυμίσω το γεγονός ότι μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο κόστος
Δηλαδή οπωσδήποτε πάνω από 200.000 ευρώ. Και εσείς ξεπεράσετε τις 200.000. Εμείς συγκεντρώσαμε γύρω στις 250.000 ευρώ. Αυτό πρέπει να το συζητήσουμε και να εξομαλυνθεί πράγματι, διότι αυτό το κόστος μπορεί να κόβει τα χέρια των οδηγήσει, ανθρώπων. όχι μόνο, μπορεί να οδηγήσει και ανθρώπους που έχουν τη δυνατότητα τη χρηματική να προσπαθήσουν να κάνουν τη δουλειά τους μέσα στις πρωτοβουλίες. Ενώ εμείς και θα σας πω και κάτι άλλο, τώρα αυτό πρέπει να σας το πω. Το τελευταίο. Γράφουμε μέσα στην έκθεση ότι οι ευρωβουλευτές δεν μπορούν να είναι πρόσωπα που είναι στην πρωτοβουλία πολιτών. Δηλαδή ο ένας από τους 7. Και εγώ είχα κάνει τροπολογία, αλλά δεν τη δέχτηκα, να μην είναι ούτε οι εθνικοί βουλευτές. Να μην είναι καθόλου να μην έχει δικαίωμα βουλευτής. Αλλά τελικά δυστυχώς δεν τη δέχτηκαν τη δική μου τροπολογία. Ώστε να μην είναι πολιτικά πρόσωπα, κόμματα και τέτοια. Να είναι για τους πολίτες. Γιατί μπορεί να έχουμε πολύ δυσάρεστες εκπλήξεις από κάτι που θα έπρεπε να προκαλεί μόνο χαρά και ενθουσιασμό. Περνάνε διάφορα στο νου. Το κόστος είναι σημαντικός παράγοντας και σήμερα στην εποχή της τεχνολογίας και της ηλεκτρονικής δημοκρατίας δεν πρέπει να αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα για τέτοιες πρωτοβουλίες. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή τύχη στα επόμενα. Καλή συνέχεια, κυρία Γιαννάκου. Ευχαριστούμε πολύ. Και καλή τύχη σε όλους εμάς τους Ευρωπαίους πολίτες που γιορτάζουμε φέτος, είναι το έτος μας. Καλό βράδυ και ραντεβού την επόμενη Κυριακή.